Μπράβο, μπράβο! Έλα, δεν ήτανε! Όχι! Άστο κεφάλι τώρα! Έλα, Βασίλη, σούταρε! Έλα! Έλα, Χρήστο! Μπράβο, μπράβο! Άστο τώρα, καλά είναι! Ωραία, πολύ ωραία. Μπράβο! Ανέβα, μικρέ! Μπράβο, μπράβο! Τι? Μπράβο! Όχι! Όχι, δεν φάνω! Δεν πέρασε καλά. Πάλε. Πίνωσε το άρε. Μπράβο. Όχι ρε παιδιά, μην τον αφήσετε. Δεν τον αφήνετε, μπράβο. Όχι. Στο ρέντι. Εκείνη δεν έχει Ποιος το έκανε? Ο γιος μου. Ποιος σούταρε? Μπράβο Δημήτρη, μπράβο. Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο! Ναι ρε Θάνο! Μπράβο ρε Θανούλη μου! Μπράβο ρε αδερφέ. Δώσ' μου, αδερφός μου. Το έκανε. Ναι!